Μια σημαντική στιγμή περίμενε σήμερα δεκάδες νέους σπουδαστές της σχολής ΚΑΠΑ Στάντης, καθώς ανακοινώθηκαν τα αποτελέσματα των υποτροφιών. Πρόκειται για μια πρωτοβουλία από την οικογένεια Καλαθάκη στο πλαίσιο της κοινωνικής της ευθύνης, όπου μέσω διαδικασίας αξιολόγησης σε γραπτό και προφορικό λόγο, 35 νέοι απέκτησαν τη δυνατότητα να σπουδάσουν δωρεάν στο κέντρο διαβίου μάθησης ΚΑΠΑ Στάντης. Η αγωνία στο κατακόρυφο για νέους φιλόδοξους σπουδαστές της ΚΑΠΑ Στάντης, 35 εκ των οποίων κατάφεραν να σφραγίσουν το εισιτήριο της υποτροφίας και να σπουδάσουν δωρεάν στο κέντρο διαβίου μάθησης ΚΑΠΑ Στάντης. Είναι μια επαγγελματική εξασφάλιση, δηλαδή εγγυηθήκαμε για το επαγγελματικό μέλλον των παιδιών τους. Είναι πολύ σημαντικό, ειδικά στις μέρες μας, τα παιδιά αυτά να έχουν μια σίγουρη δουλειά στα χέρια τους. Η οικογένεια Καλαθάκη, για μία ακόμα φορά αντιλαμβανόμενη την άσχημη οικονομική συγκυρία, προχώρησε ένα βήμα μπροστά και φέτος, εκτός από τις ευπαθείς κοινωνικά ομάδες, παρέδωσε υποτροφίες και σε άλλους σπουδαστές που κατάφεραν να περάσουν επιτυχώς τα τεστ αξιολόγησης. Έχουμε ξαναδώσει υποτροφίες, αλλά σε αυτό το μέγεθος είναι πρώτη φορά. Κάθε χρόνο δίνουμε, ειδικά στις ευπαθείς κοινωνικά ομάδες, αλλά φέτος ήταν για πρώτη φορά σε αυτή τη μεγάλη έκταση. Το μας έργο ήταν σχετικά εύκολο, γιατί είχαμε να επιλέξουμε τα καλύτερα παιδιά από τους που είχαν κάνει αίτηση. Θεωρώ ότι η οικογένεια Καλαθάκη συμβάλλει πάρα πολύ με στο να εκπαιδεύσει άνεργα και άπορα παιδιά, συμβάλλοντας παράλληλα και στην αναβάθμιση του ποιοτικού μας τουριστικού προϊόντος. Μια πάρα πολύ καλή βοήθεια και μια καλή διέξοδο σε έναν άνθρωπο που ήθελε να κάνει αυτό που αγαπάει. Μια πολύ σημαντική και συνάμα αξιόλογη πρωτοβουλία της ΚΑΠΑ Στάντης για δωρεάν σπουδές περιμένει δεκάδες νέους στον τομέα της μαγειρικής τέχνης, εστιατορικής αλλά και στο τμήμα γαλακτοκομείας.